Να συνεχίσουμε σε δύο πάρα πολύ ωραία σταχτοδοχεία. Είναι δύο vintage κομμάτια, φίλοι τηλεθεατές μας, τα οποία είναι φιλοτεχνημένα από ρητίνη σε ένα πολύ ωραίο μπέζ χρώμα, και όπως και εσείς μπορείτε να δείτε έχουν μια εξαιρετική διακόσμηση, έχουμε ανάγλυφα στοιχεία σε μπορντούρα και στο κέντρο πολύ ωραία σύνθεση λουλουδιών. Επίσης στο κάθε ένα από τα δύο σταχτοδοχεία μας έχει 3 θέσεις για το τσιγάρο, και όσο αφορά στις διαστάσεις έχουμε ύψος 7 εκατοστά και μήκος 14,5 εκατοστά. Πάμε τώρα, φίλοι μας, να δούμε ένα πανέμορφο δημιούργημα που είναι αυτή η πολύ ωραία πρόταση από αυτό το τριπλό, φίλες και φίλοι μας, υπέροχο κομμάτι. Βλέπετε 3 θέσεις, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ποικιλοτρόπως βέβαια, και σαν θέση για κάποιους ξηρούς καρπούς, δηλαδή για να σερβίρετε κάτι, αλλά και διακοσμητικός έχει ή για μικροαντικείμενα. Οι διαστάσεις είναι 29 εκατοστά στο μήκος και 16 εκατοστά στο ύψος. Να συνεχίσουμε, φίλοι μας, τώρα σε ένα πραγματικά πολύ όμορφο έργο ζωγραφικής. Είναι πρωτότυπο, αρχικά να πούμε, έχει αφαιρεθεί το τζάμι έτσι ώστε να μην έχουμε αντανάκλαση και να μπορείτε να δείτε τη συγκλονιστική εργασία που υπάρχει στην ακουαρέλα. Είναι ξένου καλλιτέχνη, είναι υπογεγραμμένο κάτω δεξιά το έργο μας και μας παρουσιάζει αυτή την γλυκύτατη κυρία εποχής σε αυτήν την τόσο ιδιαίτερη απόδοση. Ένα πολύ ξεχωριστό κομμάτι, το οποίο είναι, όπως είπαμε, ακουαρέλα σε χαρτόνι, πρωτότυπο έργο με πολύ ωραίο πασπαρτού και λεπτή κορνίζα ξύλινη. Όσο αφορά τις διαστάσεις έχουμε ένα ύψος στα 42 εκατοστά και ένα μήκος στα 33 εκατοστά. Μέσα από τους δέκτες σας το βλέπετε λίγο σκοτεινό. Ωστόσο είναι ένα έργο το οποίο, φίλοι τηλεθεατές μας, είναι μια εκπληκτική δουλειά, η οποία μας παρουσιάζει τη Ρόδο. Είναι σε χρώματα του δειλινού, όπως βλέπετε. Είναι σαν φωτογραφία, ειδικά όταν το βλέπετε από μια συγκεκριμένη απόσταση. Όταν πάτε πιο κοντά θα καταλάβετε βέβαια ότι πρόκειται για ζωγραφική. Και είναι ένα θέμα το οποίο έχει πολύ ωραίες εναλλαγές στα σκούρα χρώματα, τα οποία κάνουν όμορφη αντίθεση με τις όχρες και τα κόκκινα του δειλινού. Έχουμε εξωτερικές διαστάσεις 43-55 εκατοστά, οι οποίες και προκύπτουν από αυτή την καταπληκτική κορνίζα, η οποία έχει τοποθετηθεί και θεωρώ ότι ταιριάζει απόλυτα με το έργο μας, και εκτίμηση έχουμε στα 250 ευρώ. Είναι ένα κομμάτι καταπληκτικό με δυσανάγνωστη υπογραφή, το οποίο, φίλες και φίλοι, σας είπα ότι παρουσιάζει την Ρόδο, ένα πολύ χαρακτηριστικό σημείο του νησιού αυτού, του όμορφου νησιού μας, και είναι ελαιογραφία επάνω σε ξύλο, επάνω σε hardboard για την ακρίβεια. Εδώ, φίλοι τηλεθεατές μας, πάμε να δούμε ένα πάρα πολύ ωραίο γλυπτό. Είναι ένα εξαιρετικό κομμάτι που, όπως βλέπετε, μας παρουσιάζει μια γυναικεία μορφή, μια γυναικεία φιγούρα σε αυτή την πάρα πολύ ιδιαίτερη απόδοση. Είναι μεταλλικό κομμάτι το οποίο είναι τοποθετημένο επάνω σε αλαβάστρινη βάση. Να πούμε ότι το ύψος είναι 17 εκατοστά, το μήκος είναι 18 εκατοστά και το πλάτος είναι 5 εκατοστά. Ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι, μια περίφημη εργασία. Πάμε να δούμε ακόμα μια πολύ ωραία δημιουργία, αρκετά σπάνια, φίλοι τηλεθεατές μας, δεν βλέπουμε συχνά. Ένας υπέροχος επιτραπέζιος καθρέπτης αλαβάστρινος. Βλέπετε μια ολόκληρη κατασκευή, η οποία έχει διάφορα επίπεδα και ενώσεις από το φυσικό πέτρωμα του αλάβαστρου, όπως μπορείτε να δείτε, οι οποίες αυτές ενώσεις επιτυγχάνονται με μπρούτζινα στοιχεία, και φυσικά καταλήγουμε πάνω πάλι σε αλάβαστρο, το οποίο έχει το σχήμα μιας καρδιάς, και στο εσωτερικό υπάρχει επίσης πολύ ωραία στρογγυλή απόδοση ενός καθρέφτη με μπρούτζινη μπορτούρα. Να πούμε ότι οι διαστάσεις είναι, φίλοι τηλεθεατές μας, το ύψος για το κομμάτι μας αυτό το υπέροχο 29 εκατοστά, στο μήκος 19 και στο πλάτος 8.
Πάμε να συνεχίσουμε σε ένα πολύ ωραίο κομμάτι, φίλοι μας, που είναι αυτό το πολύ ωραίο μπρούτζινο φωτιστικό. Είναι μια καταπληκτική πρόταση με πολύ ωραία οπαλίνα επάνω, όπως μπορείτε να δείτε, και ωραία χαράγματα, τα οποία υπάρχουν στα σχέδια και ολοκληρώνουν την καταπληκτική αυτή πρότασή μας. Να πούμε ότι το ύψος είναι 55 εκατοστά και 47 εκατοστά και 27 εκατοστά είναι το μήκος, 55 εκατοστά το ύψος, 27 εκατοστά το μήκος. Πάρα πολύ όμορφη εργασία, και να πούμε ότι ο μπρούτζος κάτω είναι massif μπρούτζος όσο αφορά έξω ολοκλήρου τη βάση που έχει αυτή την ωραία κολόνα. Εδώ θα συνεχίσουμε, φίλοι μας, και θα δούμε δύο ασυνήθιστα κομμάτια. Είναι μεταλλικά, έχουν και ασήμι και μπρούτζο, είναι ένα κράμα μετάλλου, είναι κομμάτια, φίλοι τηλεθεατές μας, που αρχικά είναι, να πούμε, κοσμήματα για το πόδι, για τον αστράγαλο, ουσιαστικά, αφρικανικά κυρίως, εκεί τα συναντούμε, αλλά και στην Ινδία. Εδώ, όπως μπορείτε να δείτε, έχουν μετατραπεί σε δοχεία, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σαν trinket boxes ή σαν βάσεις κυροπηγείων. Εδώ, φίλες και φίλοι μας, να συνεχίσουμε σε ένα πολύ ωραίο κομμάτι που είναι αυτό το κόσμημα. Είναι ένα κολλιέ το οποίο, όπως μπορείτε να δείτε, είναι φιλοτεχνημένο με την τεχνική φιλιγκράν φυσικά. Ένα πάρα πολύ ωραίο γιαννιώτικο κομμάτι, το οποίο έχει και πολύ ιδιαίτερη σχεδίαση, καθώς μοιάζει, μπορούμε να πούμε, σαν γραβάτα. Και είναι ασημένιο με την πιστοποίησή του, θα τη δούμε και στη συνέχεια. Και η αλυσίδα του επίσης ασημένια. Το μοτίφ, το καθαρό μοτίφ, έχει διαστάσεις 5,5 εκατοστά, φίλες και φίλοι μας, όπως το βλέπουμε στο ύψος, και 2,5 εκατοστά στο μήκος, ενώ η αλυσίδα κλειστή φτάνει στα 23 εκατοστά. Εδώ θα περάσουμε σε ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής. Είναι μια πολύ ωραία ακουαρέλα, φίλοι μας, η οποία μας παρουσιάζει μια τοπιογραφία. Είναι ξένου καλλιτέχνη, υπογεγραμμένο κάτω δεξιά και φιλοτεχνημένο το 1990. Οι εξωτερικές διαστάσεις του έργου είναι στο ύψος 68 εκατοστά, ενώ το μήκος του φτάνει τα 58 εκατοστά. Έχει πασπαρτού, όπως βλέπετε, και ωραία χρυσή κορνίζα λεπτή, και φυσικά και τζάμι για να προστατεύετε το έργο ζωγραφικής, που, όπως είπαμε, είναι φιλοτεχνημένο με το υλικό της ακουαρέλας, δηλαδή με υδατοδιαλυτό χρώμα ζωγραφικής. Εδώ είχαμε μία τιμή πάλι προσφοράς, γιατί, όπως ξέρετε, πάντα σας κάνουμε πολύ καλές τιμές. Απλά στα μπαζάρ της Interart γνωρίζετε πολύ καλά ότι οι προσφορές είναι ανεπανάληπτες, είναι πραγματικές προσφορές από πραγματικές τιμές που σας έχουν προταθεί τα κομμάτια μας, και αξίζει πραγματικά τον κόπο να μην χάνετε τις εκπομπές αυτές μέχρι τέλος του χρόνου, μέχρι δηλαδή και τον μήνα Δεκέμβρη. Έχουμε αποφασίσει να παρατείνουμε την διάρκεια του μπαζάρ, καθώς έχει και την ανταπόκριση από εσάς, φίλοι μας, και έτσι θα έχετε τη δυνατότητα να κάνετε τις αγορές σας για τα δώρα σας και τη διακόσμηση του δικού σας χώρου σε πολύ ιδιαίτερα κομμάτια, στο 50% τουλάχιστον της αρχικής τους τιμής. Είναι πολύ μεγάλες πραγματικές ευκαιρίες που αξίζει να εκμεταλλευτείτε, διότι είτε στα έργα ζωγραφικής είτε στα αντικείμενα τέχνης οι τιμές είναι υψηλές, όπως γνωρίζετε κι εσείς, ενώ μέσα από τις προσφορές μας γίνονται τα κομμάτια εύκολα στο να τα αποκτήσετε. Θα συνεχίσουμε, αγαπημένοι μας τηλεθεατές, και θα περάσουμε σε έναν πολύ ωραίο ζωγράφο. Ένας παλαιός ζωγράφος, ο Χαράλαμπος Παλαιολόγος, ο οποίος έχει πραγματικά καταπληκτικά έργα, τα οποία
χαρακτηρίζουν, φίλες και φίλοι μας, την ελληνική ύπαιθρο κατά κύριο λόγο. Κάτω δεξιά εδώ έχουμε την υπογραφή, πρωτότυπο έργο ζωγραφικής ελαιογραφία. Οι διαστάσεις στο ύψος είναι 48 και στο μήκος 58 εκατοστά και έχουμε μια καταπληκτική τοπιογραφία με δέντρο, όπως μπορείτε να δείτε, και έναν ωραίο ορίζοντα που έχει δουλέψει πάνω σε αυτό ο Χαράλαμπος παλαιολόγος. Έχει την αυθεντική του κορνίζα το έργο μας και σας είπαμε και τις διαστάσεις 48 επί 58 εκατοστά εξωτερικά μαζί με την κορνίζα. Σας το έχουμε πραγματικά παρουσιάσει σε μια τιμή σοκαριστική. Είναι ένα παλαιό κομμάτι με δυσανάγνωστη υπογραφή φίλη μας μαγευτικό, Έλληνα ζωγράφου, καταπληκτικό κομμάτι που μας δείχνει την κοπέλα με την φορεσιά, την παραδοσιακή, σε ένα υπέροχο, φίλες και φίλοι μας, διάκοσμο, με πολύ ωραία κορνίζα, η οποία είναι καινούρια, και διαστάσεις 103 εκατοστά στο ύψος και 55 εκατοστά στο πλάτη. Εδώ θα συνεχίσουμε και θα δούμε ακόμα μια πολύ ωραία, φίλοι τηλεθεατές μας, προσφορά, που αφορά σε ένα καταπληκτικό πιάτο της Rosenthal, και μάλιστα ένα πιάτο το οποίο έχει δημιουργηθεί το 1973 από τον Wimbrand, έναν κορυφαίο σχεδιαστή, αγαπητοί μας φίλοι, ο οποίος έχει δώσει καταπληκτικές δουλειές και πολύ έτσι συλλεκτικά κομμάτια στην Rosenthal την εποχή για την οποία έκανε τα κομμάτια αυτά. Όσο αφορά τις διαστάσεις, εδώ έχουμε μία διάμετρο που φτάνει τα 33 εκατοστά. Πάρα πολύ ωραία δουλειά, υπέροχο κομμάτι, το οποίο είναι έτοιμο να κρεμαστεί επιτύχεια αν θέλετε. Ένα καταπληκτικό κομμάτι, φίλες και φίλοι μας, αψεγάδιαστο πρώτα απ' όλα και αρκετά σπάνιο, έχουμε εδώ. Είναι αυτό το υπέροχο μουράνο βάζο, το οποίο είναι, φίλες και φίλοι μας, φιλοτεχνημένο με την τεχνική Σομέρσο από τον Φλάβιο Πόλη. Εδώ έχουμε χρονολογία 1960, είναι πραγματικά μια καταπληκτική πρόταση και είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει ένα ύψος, φίλοι τηλεθεατές μας, στα 16 εκατοστά και ένα μήκος στα 6 σε κάθε πλευρά. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση. Είναι αυτό το υπέροχο φωτιστικό επιτραπέζια, υπέροχη πρόταση. Είναι μεταλλικό το κομμάτι μας και βλέπετε ότι έχει εκπληκτική δουλειά, καθώς έχουμε αυτό το αγόρι που είναι πάνω σε ένα ψάρι, έτσι πολύ όμορφο κομμάτι, και μια συγκλονιστική οπαλίνα επάνω. Το ύψος είναι 32 εκατοστά μέχρι την οπαλίνα μας και το μήκος είναι 16 εκατοστά. Εδώ, φίλες και φίλοι μας, πάμε να δούμε ένα πανέμορφο έργο, μια πολύ ωραία και πολύ ιδιαίτερη δουλειά, αγαπητοί μας φίλοι, μια πολύ ωραία και ξεχωριστή πρόταση από την ζωγράφο Ντίνα. Είναι ένα υπέροχο πραγματικά κομμάτι, είναι ελαιογραφία σε καμβά και μας παρουσιάζει, όπως μπορείτε να δείτε, ένα υπέροχο πορτρέτο μιας κοπέλας που κρατά στην αγκαλιά τη γάτα της. Πίσω έχουμε την πολύ ωραία αυτή σύνθεση με τα λουλούδια που δημιουργεί αυτή την όμορφη ατμόσφαιρα στο έργο μας. Τα χρώματα είναι γεώδη, όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, και έχουμε και έντονο το στοιχείο της σπάτουλας. Το συγκεκριμένο έργο είναι μια δουλειά περίπου του 1980 και οι διαστάσεις εξωτερικά είναι 55 επί 75 εκατοστά. 75 εκατοστά στο ύψος, 55 εκατοστά στο μήκος, καθώς μπορείτε να δείτε ότι είναι ένα πολύ ωραίο κάθετο έργο. Βλέπετε την πολύ ωραία απόδοση που έχουμε στα χαρακτηριστικά της κοπέλας, στο όλο στήσιμο του έργου που αποπνέει ένα ρομαντισμό και μία έτσι πολύ ωραία, φίλες και φίλοι μας, κίνηση, μια πολύ πολύ ωραία έτσι αίσθηση συνολική
που αποκομίζουμε το συγκεκριμένο κομμάτι μας. Μπορείτε να το κάνετε δικό σας στην προσφορά μας μόλις με 70 ευρώ. Πάμε φίλοι μας να δούμε ένα πολύ ωραίο κομμάτι, το οποίο είναι μια κούπ επιτραπέζια με το σχήμα από αυτό το όμορφο πουλί του Αλέκου Φασιανού. Ένα πολύ ωραίο κομμάτι παλαιότερο, από Massif μπρούτζο το συγκεκριμένο κομμάτι, αγαπητοί τηλεθεατές μας. Να πούμε τις διαστάσεις μας. Το ύψος είναι 4 εκατοστά στο ψηλότερο σημείο. Το μήκος είναι 20 εκατοστά και το πλάτος μας είναι 18 εκατοστά. Ένα πολύ ωραίο κομμάτι, βαρύ κομμάτι όπως είπαμε, καθώς έχουμε μπρούτζο Massif. Εδώ το βλέπετε έτσι από διάφορες απόψεις για να το καταλάβετε λιγάκι μέσα στο χώρο. Επαναλαμβάνω, 20 επί 18 εκατοστά οι διαστάσεις μας. Πάμε τώρα φίλες και φίλοι μας να συνεχίσουμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο έργο που είναι αυτή η καταπληκτική δουλειά με τα υπέροχα τριαντάφυλλα, ζωγράφος Νίκος Νικολαίδης, εξαιρετικό πραγματικά κομμάτι, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές μας. Οι διαστάσεις του έργου είναι εξωτερικά στο ύψος 73 εκατοστά και στο μήκος 58 εκατοστά. Είναι μια εξαιρετική δουλειά, όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, πρωτότυπο, υπέροχο έργο ζωγραφικής πραγματικά, το οποίο εσείς μπορείτε να κάνετε δικό σας για το πολύ ωραίο μπαζάρ που έχουμε ετοιμάσει για εσάς μέχρι και τέλος του έτους θα συνεχίσει να έχετε υπόψη σας, από 250 μόλις με 100 ευρώ. Απίστευτες τιμές πραγματικά και ευκαιρία μεγάλη να αποκτήσετε ωραία έργα τέχνης. Πάμε να συνεχίσουμε με ένα πολύ ωραίο έπιπλο, το οποίο είναι είτε για τηλεόραση είτε και για στερεοφωνικό. Έχει ένα ράφι το οποίο μετακινείται στο κέντρο και κάτω ένα ντουλάπι από το οποίο προκύπτουν περισσότερες από δύο θέσεις. Εδώ βλέπετε το ντουλάπι μας, το ύψος είναι 86, το μήκος 58, το βάθος 50. Πάμε τώρα φίλοι μας να δούμε έναν πολύ ωραίο Έλληνα ζωγράφο, ένα πρεβεζάνο καλλιτέχνη, τον Κώστα Καλέντζη, ένας ζωγράφος, φίλοι τηλεθεατές μας, ο οποίος είναι και καθηγητής μαθηματικών και έχει συμμετάσχει σε πάρα πολλές εκθέσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, και ατομικές και ομαδικές εκθέσεις. Γεννήθηκε στην Πρέβεζα λοιπόν, όπως είπαμε, το 1947, σπούδασε στο μαθηματικό τμήμα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, έκανε ελεύθερες σπουδές στη ζωγραφική σε εργαστήριο στην Αθήνα, είναι μέλος του Επιμελητηρίου Εικαστικών Τεχνών Ελλάδος και εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο έργο του, το οποίο μας παρουσιάζει την παραλία της Πρέβεζας, το μέρος φυσικά από όπου κατάγεται και είπαμε, Πρέβεζα λοιπόν παραλία, ένα υπέροχο έργο μολύβι και κάρβουνο σε χαρτόνι, με το τζάμι του φυσικά εδώ το έχουμε αφαιρέσει για να μπορείτε να το δείτε καλύτερα. Να συνεχίσουμε σε τρία υπέροχα κομμάτια για το σερβίρισμα, φίλες και φίλοι μας. Είναι τρία φανταστικά δημιουργήματα από γυαλί και μέταλλο. Έχουμε ένα πολύ ωραίο κόμπαλτ μπλε χρώμα στα γυαλιά μας και πολύ ωραία επάργυρη διακόσμηση στο μέταλλό μας, σε καταπληκτική γραμμή. Είναι δύο κομμάτια για το αλατοπίπερο και ένα για τις οδοντογλυφίδες, το μεσαίο που βλέπετε. Είναι μικρά αντικείμενα, όπως θα τα δούμε κιόλας τώρα σε σχέση και με τις διαστάσεις που θα σας δώσω. Έχουμε για τα μικρά κομμάτια, για το αλάτι και για το πιπέρι, 3,5 εκατοστά στο ύψος και 5 εκατοστά στη διάμετρο, ενώ το ψηλότερο για τις οδοντογλυφίδες είναι 6,5 εκατοστά στο ύψος και 5 εκατοστά επίσης, και εδώ έχουμε στην διάμετρο. Πάρα πολύ όμορφο το σχέδιο, περιμετρικά το βλέπετε και σε σχέση με το χέρι μου φυσικά αντιλαμβάνεστε λιγάκι το μέγεθός τους. Είναι πολύ όμορφα κομμάτια και τα χρησιμοποιείτε με ένα μικρό κουταλάκι, συγκεκριμένο κουταλάκι για το σερβίρισμα του αλατιού ή του πιπεριού και για τις οδοντογλυφίδες στο κεντρικό κομμάτι.
Και πάμε να συνεχίσουμε, αγαπημένοι μας τηλεθεατές, σε ένα πολύ ωραίο κέντημα. Είναι ένα κέντημα το οποίο μας παρουσιάζει, όπως μπορείτε να δείτε, ένα στιγμιότυπο από κυνήγι, καθώς βλέπετε ότι υπάρχει το κυνηγητικό σκυλί, το pointer εκεί, το οποίο και δείχνει με το σώμα του ένα πουλάκι και είναι όλο κεντυμένο στο χέρι, το συγκεκριμένο κομμάτι, παλαιό κομμάτι υπέροχο, το οποίο έχει και την αυθεντική πολύ ωραία του κορνίζα και οι διαστάσεις του είναι στο ύψος 27,5 εκατοστά, ενώ το μήκος του είναι 31 εκατοστά. Έχει σχετικά μικρές διαστάσεις, δηλαδή, επαναλαμβάνω, 27,5 επί 31 εκατοστά, έχει τζάμι για να προστατεύεται το εργόχειρο και είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο δημιούργημα, το οποίο παρουσιάζεται σε αυτή την σκηνή, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές μας, από ένα κυνήγι και βλέπετε και τη φύση πίσω, τα λουλούδια, πόσο ωραία έχουν αποδοθεί και φυσικά η κορνίζα η οποία είναι συγκλονιστική με πολύ ωραία χρυσή πατίνα. Εδώ η προσφορά μας για τον μπαζάρ είναι μόλις 20 ευρώ. Συνεχίζουμε, περνάμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι αφρικανικό. Αγαπητοί φίλοι μας, είναι αυτή η γυμνόστιθη, όπως μπορείτε να δείτε, αφρικανή, η οποία είναι όλη φιλοτεχνημένη επάνω σε ξύλο μασίφ, φίλοι μας, και το ύψος είναι 34 εκατοστά, το μήκος είναι 15 εκατοστά, το πλάτος είναι 12 εκατοστά. Είναι ένα γλυπτό, φίλες και φίλοι μας, το οποίο είναι εξαιρετικά καλοδουλεμένο. Είναι μια υπέροχη και καλλιτεχνική, πολύ ωραία εργασία που μπορείτε να δείτε σε όλη την άποψη του συγκεκριμένου αντικειμένου μας. Μπορείτε να το κάνετε δικό σας και αυτό σε προσφορά. Θα συνεχίσουμε, αγαπητοί μας φίλοι, και θα περάσουμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο έργο ζωγραφικής, μια εξαιρετική πρωτότυπη εργασία. Κάτω δεξιά εδώ βλέπετε και την υπογραφή του έργου, φιλοτεχνήθηκε το 2003, πρωτότυπο κομμάτι λάδι σε καμβά. Μας παρουσιάζει αυτή την ψαρόβαρκα, η οποία βρίσκεται, όπως μπορείτε να δείτε, στην ακτή, η οποία ακτή έχει μια πολύ ωραία εργασία, όπως μπορείτε να δείτε, σύνθετη με τα βότσαλα, που είναι πολύ χαρακτηριστική. Διαστάσεις εξωτερικά είναι 80 επί 110 εκατοστά και μπορείτε να κάνετε δικό σας το έργο αυτό μόλις με 80 ευρώ. Εδώ, αγαπημένοι μας φίλοι, πάμε να δούμε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση, αυτή την πανέμορφη καρέκλα, η οποία είναι ένα εκπληκτικό κομμάτι, φίλες και φίλοι μας, το οποίο ονομάζεται Σαβοναρόλα και είναι πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία πρόταση η συγκεκριμένη, καθώς είναι ένα κομμάτι του 1950 περίπου, είναι αναπαλαιωμένη, έχει δηλαδή επιμεληθεί όλα τα σημεία της, κάποιος ειδικός, και έτσι είναι σε υπεράψογη κατάσταση. Έχει αντικατασταθεί πίσω, όπως μπορείτε να δείτε, στην πλάτη με ύφασμα, το οποίο είναι αυτό το βελούδινο και έχει και το κάθισμά της, το οποίο, φίλες και φίλοι μας, έχει το ίδιο ύφασμα. Και να πούμε τις διαστάσεις, καθώς είναι μικρή καρέκλα, δηλαδή έχουμε ένα ύψος το οποίο φτάνει στα 73 εκατοστά στην πλάτη, το μήκος φτάνει τα 69 εκατοστά από άκρη σ' άκρη, ενώ το βάθος της είναι, φίλες και φίλοι μας, 52 εκατοστά. Το κάθισμά της, το καθαρό μέγεθος του καθίσματος είναι 42 επί 32 εκατοστά και το ύψος από το πάτωμα μέχρι το κάθισμα φτάνει τα 35 εκατοστά. Έχει χαμηλό κάθισμα δηλαδή σχετικά, 35 εκατοστών. Σε μία ακόμα πολύ μεγάλη προσφορά θα περάσουμε, κυρίες και κύριοι, και θα δούμε ένα πολύ ωραίο έργο του
Χαράλαμπου Ζαχαρόπουλου, με ένα θέμα το οποίο είναι ένα τοπίο εκ του φυσικού της Λετωνίας, που φιλοτεχνήθηκε το 2018. Είναι πρωτότυπο έργο φυσικά ζωγραφικής λάδι σε καμβά, με καταπληκτική κορνίζα, η οποία δίνει στο έργο μας εξωτερικές διαστάσεις στο ύψος 80 και στο μήκος 100 εκατοστά. Μια πολύ ωραία και ιδιαίτερη δουλειά από τον πολύ ωραίο καλλιτέχνη Ζαχαρόπουλο, και τεράστια προσφορά και εδώ. Πραγματικά οι προσφορές μας είναι ανεπανάληπτες, φίλοι μας, με 100 ευρώ από 220 που ήταν η προσφορά μας. Αξίζει πραγματικά να αποκτήσετε έργα τέχνης, πρωτότυπα, σε τόσο χαμηλές τιμές προσφοράς. Οι τηλεθεατές μας, η οποία πραγματικά έχει ένα εξαιρετικό θέμα που βλέπουμε, φίλοι μας, από ένα πολύ ωραίο έργο που ονομάζεται, αγαπημένοι μας φίλοι, κονσέρτο μουσικής. Είναι ένα υπέροχο κομμάτι, το οποίο κάτω βλέπετε φυσικά όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε, κυρίως για τους λέκτες το λέω αυτό. 62x62 είναι οι διαστάσεις εξωτερικά, έχουμε τζάμι, φυσικά πασπαρτού και πολύ ωραία κορνίζα σε χρυσό χρώμα, και βλέπουμε αυτή την υπέροχη απόδοση που υπάρχει και στην κορνίζα. Βεβαίως βλέπουμε το πασπαρτού και την κορνίζα, αλλά στο θέμα κυρίως που είναι έτσι αυτή η παρέα από νεαρά παιδιά που προσπαθούν να δημιουργήσουν μια ορχήστρα. Εδώ, φίλοι τηλεθεατές μας, συνεχίζουμε και περνάμε να δούμε ένα πολύ ωραίο έργο ζωγραφικής. Είναι, όπως μπορείτε να δείτε, μια τοπιογραφία υπέροχη, η οποία είναι ένα κομμάτι παλαιό, το οποίο χρονολογείται στον 19ο αιώνα και έχει μια καταπληκτική δουλειά. Το υλικό είναι λάδι, έχουμε δηλαδή ελαιογραφία σε καμβά και έχουμε και την αυθεντική κορνίζα του έργου. Είναι ανυπόγραφο κομμάτι και οι διαστάσεις του εξωτερικά είναι στο ύψος 73 εκατοστά και στο μήκος 86. Είναι μια πολύ ωραία, φίλες και φίλοι μας, καλλιτεχνική εργασία, όπως και εσείς μπορείτε να δείτε. Ένα ιδιαίτερο κομμάτι, το οποίο μας παρουσιάζει αυτή την πάρα πολύ ωραία τοπιογραφία. Πάμε τώρα να δούμε, φίλοι μας, ένα πάρα πολύ ωραίο έργο του Χρήστου Λεβέντη, ενός πολύ γνωστού Έλληνα επαγγελματία ζωγράφου. Μια δουλειά η οποία είναι πρωτότυπη φυσικά ελαιογραφία σε καμβά και μας παρουσιάζει αυτή τη θαλασσογραφία με τα πλοία σε αυτούς τους πάρα πολύ ωραίους ζεστούς τόνους, όπως μπορείτε να δείτε, και σε πολύ ωραίο συνδυασμό με την κορνίζα που έχει τοποθετηθεί. Να σας πω πρώτα απ' όλα ότι πρόκειται για ένα μεγάλο έργο, καθώς οι διαστάσεις του είναι στο ύψος 122 εκατοστά και στο μήκος 142 εκατοστά. Να σας αναφέρω για τον Χρήστο Λεβέντη ότι είναι μέσα στους 5 εικαστικούς, δηλαδή μαζί με τον Σπύρο Λιμπέρη, τον Ευθύμιο Κουρί, τον Νίκο Παπαδόπουλο και την Μαρία Ζούστα, που το 1983 αποφάσισαν να ιδρύσουν τον Σύλλογο Ελλήνων, φίλες και φίλοι μας, εικαστικών καλλιτεχνών, το Σύλλογο Απελή, και να κάνουν έτσι μια πάρα πολύ ωραία δουλειά πάνω στα θέματα, φίλες και φίλοι μας, της αναβάθμισης της τέχνης και τη φροντίδα των εικαστικών καλλιτεχνών. Ένας πάρα πολύ όμορφος ζωγράφος, ένας ζωγράφος ο οποίος έχει πολύ μεγάλη θεματογραφία παρουσιάσει μέσα στα χρόνια της καλλιτεχνικής του διαδρομής, και μέσα από τις εκπομπές μας έχετε δει αρκετά έργα του Χρήστου Λεβέντη που σας έχουμε παρουσιάσει. Εδώ έχουμε αυτή την πάρα πολύ ωραία πρόταση σε πολύ χαμηλή τιμή προσφοράς. Περνάμε τώρα, φίλοι μας, να δούμε ένα πολύ ωραίο έργο. Είναι ένα παλαιότερο έργο στο οποίο έχει μπει σύγχρονη κορνίζα και μας παρουσιάζει αυτά τα υπέροχα χρυσάνθεμα.
Βλέπετε μια πολύ ωραία σύνθεση λουλουδιών, στην συγκεκριμένη περίπτωση ανθοδοχείο, με καταπληκτικό φόντο, πολύ ωραία γραφή όπως μπορείτε να δείτε στις πινελιές, οι οποίες είναι σύνθετες με πολλά χρώματα, είναι ένα πολύ δουλεμένο έργο δηλαδή και είναι και υπογεγραμμένο κάτω δεξιά. Να πούμε ότι οι διαστάσεις του είναι εξωτερικά 60 επί 80 εκατοστά, με αυτή την πολύ ωραία κορνίζα, και εδώ βλέπετε και τον ιδιαίτερο τρόπο με τον οποίο έχει δουλευτεί το συγκεκριμένο έργο και έχουν αποδοθεί τόσο ξεχωριστά τα χρυσάνθεμα αλλά και τα φυλλώματα και όλη η παρουσία των λουλουδιών και γενικότερα της σύνθεσης της οποίας βλέπουμε τα αποτελέσματα. Είναι εξαιρετικό έργο, υπέροχη και η κορνίζα μας εδώ. Εδώ, φίλοι μας, θα περάσουμε να δούμε ένα πολύ ωραίο ανθοδοχείο. Είναι ένα ανθοδοχείο σε ωραία γραμμή, όπως μπορείτε να δείτε σε αυτή την λία επιφάνειά του από οπαλίνα, σε ένα ωραίο υπόλευκο χρώμα, το οποίο, φίλοι τηλεθεατές μας, έχει ένα ύψος που φτάνει τα 32,5 εκατοστά, είναι μεγάλο βάζο αυτό, και μια διάμετρο στο στόμιο που φτάνει τα 14 εκατοστά. Έχει ωραίο σχέδιο και κάτω, καθώς βλέπετε να καταλήγει στην στρογγυλή βάση, και είναι ένα πολύ ωραίο κομψό κομμάτι, το οποίο μπορείτε είτε στολισμένο με τα λουλούδια, είτε όπως εσείς θέλετε, είτε και σκέτο, να το διακοσμήσετε όμορφα στο χώρο σας. Ένα πολύ όμορφο κομμάτι. Εδώ, φίλοι μας, συνεχίζουμε και περνάμε να δούμε μία πάρα πολύ ωραία πρόταση από αυτό το φωτιστικό. Έχει πολύ ωραία, όπως μπορείτε να δείτε, σχεδίαση στο μπρούτζο και επιχρήσωση, ενώ βλέπετε ότι έχουμε 3 παιδάκια σε γλυπτά, τα οποία ενώνουν τα χέρια τους περιμετρικά και ουσιαστικά παίζουν κάποιο παιχνίδι. Είναι καταπληκτική πρόταση και οι διαστάσεις για το πάρα πολύ ωραίο αυτό δημιούργημα, που είναι φυσικά μια vintage βεβαίως δημιουργία, είναι στο ύψος 43 εκατοστά, ενώ η διάμετρος είναι 13 εκατοστά. Εκπληκτικό κομμάτι, πολύ ιδιαίτερο. Συνεχίζουμε, αγαπημένοι μας τηλεθεατές. Πάμε να περάσουμε σε ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής, το οποίο έχει φιλοτεχνηθεί από μια υπέροχη παλαιά ζωγράφο, την Άννα Λούζη. Είναι ένα έργο παλαιό, άνω των 100 ετών, φίλοι μας, και μας παρουσιάζει το αχύλλον της Κέρκυρας. Οι διαστάσεις εξωτερικά είναι 57 εκατοστά στο ύψος και 72 εκατοστά στο μήκος, με την αυθεντική του κορνίζα, και είναι λάδι σε καμβά, πρωτότυπο έργο ζωγραφικής, υπογεγραμμένο κάτω δεξιά. Και θα δούμε ακόμα ένα έργο της Λούζη και θα σας μιλήσω περισσότερο για το βιογραφικό της στη συνέχεια. Εδώ θα συνεχίσουμε σε ένα υπέροχο έργο του εξαιρετικού ζωγράφου και αγαπημένου σας ζωγράφου Σταύρου Λαβιά, καθώς αγαπάτε πάρα πολύ τα έργα αυτού του εξαιρετικού καλλιτέχνη, ο οποίος έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο βιογραφικό, το οποίο έχουμε πει πολλές φορές παρουσιάζοντας τα έργα του. Έχει τελειώσει την Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών, υπήρξε και καθηγητής στην Κλαρτέ, καθώς έχει ασχοληθεί και με την μικροκλιπτική, και εδώ το συγκεκριμένο κομμάτι είναι από τις πάρα πολύ ωραίες του δουλειές, καθώς όπως μπορείτε να δείτε έχουμε αυτή την εξαιρετική σύνθεση. Κάτω δεξιά εδώ υπάρχει και υπογραφή του Σταύρου Λαβιά. Είναι λεωγραφία σε καμβά το συγκεκριμένο πολύ ωραίο κομμάτι μας, και μπορείτε να δείτε αυτή την υπέροχη επάργυρη κανάτα και μια ωραία σύνθεση με τα φρούτα και το λουλούδι. Εξαιρετικό, με υπέροχη κορνίζα, με λεπτή πατούρα, η κορνίζα μας εξαιρετική. Οι διαστάσεις του έργου είναι στο ύψος 90 εκατοστά, και μιλάω εξωτερικά μαζί με την κορνίζα. Στο ύψος έχουμε 90 εκατοστά και στο μήκος έχουμε 58 εκατοστά. Είναι μία από τις πάρα πολύ ωραίες δουλειές του Σταύρου Λαβιά, το συγκεκριμένο έργο τέχνης.
Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε ένα πολύ ωραίο έργο ζωγραφικής, μια εκπληκτική ακουαρέλα του πολύ καλού Έλληνα ζωγράφου Χριστόφορου Μελίδη. Το κομμάτι μας έχει διαστάσεις 68x83 εκατοστά εξωτερικά. Να πούμε για τον Χριστόφορο Μελίδη ότι γεννήθηκε το 1952 στις Σέρρες, όπου ζει και εργάζεται. Επίσης να πούμε ότι ασχολείται από το 1977 επαγγελματικά με τη ζωγραφική, έχοντας κάνει ελεύθερες σπουδές. Αποτυπώνει στα έργα του την παραδοσιακή αρχιτεκτονική της περιοχής του. Το 1983 ίδρυσε το Κέντρο Αρχιτεκτονικής και Παράδοσης Σερών, όπου παρουσιάζει τη μεγάλη συλλογή του από έργα και σχέδια παραδοσιακών οικισμών της Μακεδονίας, που απόκτησε μετά από πολύχρονη ερευνητική εργασία, για την οποία και τιμήθηκε με το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Έχει εκδώσει βιβλία, λευκόματα και έργα του έχει εκθέσει πολλές φορές σε ατομικές και ομαδικές εκθέσεις σε ολόκληρη την Ελλάδα και φιλοτέχνησε επίσης το επίσημο σήμα του Δήμου Σερών. Τον αναφέρουν και ως τον θεματοφύλακα της αρχιτεκτονικής παράδοσης, φίλοι τηλεθεατές μας, καθώς αποδίδει, όπως είπαμε, τα σπίτια, τα οικήματα και εδώ την εκκλησία, όπως μπορείτε να δείτε. Βλέπετε τους δρομείς, ένα καταπληκτικό έργο του ζωγράφου Βαλέριου, ακόμα ένας εκπληκτικός καλλιτέχνης στις οθόνες σας. Ένα έργο το οποίο φιλοτεχνήθηκε ενώπιον των Ολυμπιακών Αγώνων στην Αθήνα το 2004 και έχει εξωτερικές διαστάσεις μαζί με αυτή την υπέροχη κορνίζα που έχει τοποθετηθεί, 80x100 εκατοστά. Να θυμάστε ότι για τα έργα ζωγραφικής παίρνετε πιστοποιητικό γνησιότητα στις υπογραφείς και του υλικού του έργου, αγαπητοί τηλεθεατές μας, και είστε σίγουροι ότι έχετε κάνει μια αγορά η οποία πραγματικά αξίζει, καθώς έχετε αγοράσει ένα γνήσιο έργο τέχνης στην χαμηλότερη τιμή που θα μπορούσε να διατεθεί. Πάμε, φίλες και φίλοι μας, να συνεχίσουμε σε ένα καταπληκτικό έργο ζωγραφικής της Τόνιας Κυρικάδη, όπου εδώ βλέπουμε και την χαρακτηριστική της υπογραφή. Είναι ένα καταπληκτικό έργο της, το οποίο μας παρουσιάζει μια πολύ ωραία σύνθεση αρχαιοελληνική, όπως μπορείτε να δείτε, καταπληκτική, με την πολύ ωραία δουλειά της ζωγράφου. Λάδι σε καμβά, 70x90 εξωτερικές διαστάσεις, για το μπαζάρ 90 ευρώ μόνο. Να συνεχίσουμε με έναν πανέμορφο και γλυκύτατο Βούδα, φίλοι τηλεθεατές μας, ένας ωραίος Βούδας από Ευωρίνη, ένα κομμάτι το οποίο είναι πολύ παλαιό και είναι τοποθετημένο σε πολύ ωραία ξυλόγλυπτη βάση. Να πούμε ότι είναι όρος καλιστό, φυσικά χειροποίητο, και όπως μπορείτε να δείτε έχει τα χέρια του ψηλά, είναι χαμογελαστός και είναι για την ασιατική φυσικά κουλτούρα ένα κομμάτι τύχης, και στην Ευρώπη τα κομμάτια αυτά τα χρησιμοποιούμε όσοι ασπάζονται το Feng Shui στο χώρο τους αρκετά. Ακόμα μια υπέροχη αντίκα, πάμε να δούμε, φίλοι τηλεθεατές μας. Πρώτα απ' όλα έχουμε μια πάρα πολύ ωραία επάργυρη βάση, όπως μπορείτε να δείτε, με ένα πολύ ωραίο γλυπτό, και επάνω ολοκληρώνεται με μια μοναδική οπαλίνα σε λευκό χρώμα με πολύ ωραία χρυσά, όπως βλέπετε στα αστέρια που δημιουργούνται περιμετρικά, αλλά και στις πολύ ωραίες μπορντούρες. Αξίζει να προσέξουμε επίσης το ιδιαίτερο κόψιμο που υπάρχει επάνω στην οπαλίνα και είναι τόσο ξεχωριστό και τόσο όμορφο. Κομμάτια αυθεντικές αντίκες, φίλοι τηλεθεατές μας, οι οποίες πραγματικά είναι στολίδια για το χώρο σας, για τη διακόσμησή σας, φυσικά για τους λάτρεις του κλασικού βεβαίως. Να πούμε τις διαστάσεις, καθώς έχουμε ένα ύψος στα 28 εκατοστά, ενώ η διάμετρος είναι 20. Εδώ θα συνεχίσουμε και θα δούμε ένα πολύ ωραίο έργο του εξαιρετικού ζωγράφου, επαγγελματία ζωγράφου Γιώργου Χαζαρίδη. Ένα κομμάτι από τις πάρα πολύ ωραίες του δουλειές, φίλοι τηλεθεατές μας, που είναι αυτή η υπέροχη θαλασσογραφία με τα βότσαλα. Ουσιαστικά είναι μία ακτή. Κάτω δεξιά είδαμε και την υπογραφή. Βλέπετε την πάρα πολύ ωραία ρεαλιστική απόδοση
που έχει δώσει ο καλλιτέχνης μας στο πρώτο πλάνο που είναι τα βότσαλα και φυσικά ένας πολύ ωραίος ορίζοντας με το βουνό και τα λοιπά και τα σύννεφα που βλέπουμε στα ανοιχτά. Όσο αφορά στις διαστάσεις, μαζί με αυτή την πολύ ωραία κορνίζα που έχει το έργο μας, το ύψος είναι 93 εκατοστά, ενώ το μήκος είναι 123 εκατοστά. Είναι ένα μεγάλο έργο που μπορείτε να τοποθετήσετε σε ένα κεντρικό χώρο, φίλοι τηλεθεατές μας, και να το απολαμβάνετε κοιτάζοντάς το. Είναι πρωτότυπο έργο ζωγραφικής ελαιογραφίας σε καμβά και παρότι σας είχε παρουσιαστεί σε προσφορά, ακόμα χαμηλότερα σήμερα μπορείτε να το κάνετε δικό σας με 130 ευρώ μόνο για τις προσφορές μας. Εδώ φίλοι μας περνάμε σε ακόμα ένα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο συλλεκτικό κομμάτι, καθώς είναι αυτό το πανέμορφο πιάτο, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο πιάτο, έχει μία διάμετρο, ας ξεκινήσουμε από αυτό, στα 44,5 εκατοστά, καταλαβαίνετε λιγάκι έτσι το μέγεθός του. Πίσω ακριβώς κλείνει μάλιστα και μία μπρούτζινη ειδική βάση την οποία και έχει. Είναι πάρα πολύ όμορφο κομμάτι. Βλέπουμε ζωγραφική φίλοι μας μέσα στο εσωτερικό από αυτή την εξαιρετική παράσταση. Είναι ένα κομμάτι το οποίο χρονολογείται στις αρχές του 20ου αιώνα και είναι μια καταπληκτική παλαιά γαλλική αντίκα που αξίζει πραγματικά να προσέξετε. Ακόμα μια πάρα πολύ μεγάλη προσφορά, πάμε να δούμε φίλοι τηλεθεατές μας ένα καταπληκτικό έργο της Σωτηρίας Ράλη, ένα υπέροχο παστέλ το οποίο μας παρουσιάζει έναν κριτικό όπως βλέπετε. Οι διαστάσεις είναι εξωτερικά 50x65 εκατοστά. Φοιτησε η Σωτηρία Ράλη στην Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας και είναι πτυχιούχος και της Superior École des Beaux-Arts των Παρισίων. 90 ευρώ υπερπροσφορά. Επίσης, ένας από τους σημαντικούς Έλληνες ζωγράφους, ο Αθανάσιος Ζαχαρίου. Ο Ζαχαρίου λοιπόν, όπως σας έλεγα, είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς Έλληνες ζωγράφους, κυρίως με έργα ζωγραφικής σε καμβά, ελαιογραφίες, όπως και αυτό που παρακολουθείτε τώρα στις οθόνες σας. Συγχωρείτε. Γεννήθηκε το 1956 και από μικρός είχε ιδιαίτερη κλίση στη ζωγραφική. Παρακολούθησε τα πρώτα μαθήματα κοντά στον ζωγράφο Χιτήρη και στη συνέχεια κοντά επίσης σε άλλους γνωστούς ζωγράφους, όπου τελειοποίησε και τις γνώσεις του επάνω στη τέχνη. Έχει παρουσιάσει τα έργα του σε πολλές εκθέσεις φίλοι μας, και ομαδικές αλλά και ατομικές, και τα έργα του είναι κυρίως πορτρέτα, συνθέσεις, νεκρές φύσεις και αγροτικές σκηνές, όπως και αυτή εδώ παρακολουθείτε τώρα αυτό το υπέροχο θέμα με το άρμεγμα, όπως βλέπετε φίλοι τηλεθεατές μας. Και να πούμε κάποιες από τις κριτικές του, ότι τα έργα του χαρακτηρίζονται από τη λεπτομέρεια του σχεδίου, την ακριβή παραστατικότητα και τη σωστή χρωματική αντίληψη, και η δουλειά του είναι γενικά δομημένη σε καλλιτεχνικές βάσεις φωτός και σχεδίου με πλούσια συγκίνηση και ευαισθησία. Ένας υπέροχος λοιπόν ζωγράφος, ο Αθανάσιος Ζαχαρίου. Το έργο αυτό που παρακολουθείτε, που είναι ελαιογραφία σε καμβά, υπογεγραμμένο κάτω δεξιά, έχει εξωτερικές διαστάσεις 75x95 εκατοστά. Είναι ένα υπέροχο κομμάτι με καταπληκτική κορνίζα που έχει τοποθετηθεί. Να συνεχίσουμε και να δούμε ένα υπέροχο έργο του Γιώργου Σιούντα, φίλοι τηλεθεατές μας, ένα από τα πολύ χαρακτηριστικά του έργα, ένα από τα έργα που μαζί με κάποιες άλλες σειρές πραγματικά τον καθόρισαν, και είναι αυτή η υπέροχη θαλασσογραφία με το πλοίο και την καταπληκτική πραγματικά απόδοση ενός χρώματος, φίλοι τηλεθεατές μας, σε διάφορες διαβαθμίσεις, και τόσο ωραία η δουλειά στο ιστιοφόρο. Ο Γιώργος Σιούντας, όπως είπαμε, είναι ένας από τους πολύ ακριβούς σύγχρονους Έλληνες ζωγράφους φίλοι μας. Δηλαδή τα έργα του τα συναντούμε με περισσότερα από 1.500, 1.800, 2.000 ευρώ, αναλόγως φυσικά και τις διαστάσεις και το θέμα. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μας φίλοι, να δούμε ένα συγκλονιστικό κομμάτι που έχει έρθει
στην συλλογή εδώ για να σας παρουσιαστεί. Είναι μια καταπληκτική πρόταση από αυτό το συγκλονιστικό γλυκοδοχείο. Είναι μια απίστευτη πραγματικά, φίλοι τηλεθεατές μας, εργασία καλλιτεχνική, όπως και εσείς μπορείτε να δείτε. Είναι φιλοτεχνημένο από κρίσταλο καταπληκτικό και έχει εξαιρετική δουλειά με επιχρυσώματα, όπως μπορείτε να δείτε, και ένα υπέροχο καμαίο πορτρέτο στο κέντρο. Είναι από τα ωραιότερα κομμάτια που σας έχουμε δείξει, τόσο αριστοκρατικό, τόσο μοναδικό. Έχουμε ένα πολύ ωραίο λευκό χρώμα να κυριαρχεί, έχουμε μπλε σκούρο πολύ ωραίο και χρυσό, και όλα αυτά στην όλη του σύνθεση δημιουργούν αυτό το συγκλονιστικό πραγματικά αποτέλεσμα. Το ύψος είναι 33 εκατοστά, η διάμετρος είναι 11, το βλέπουμε εδώ και ανοιχτό, είναι υπέροχο πραγματικά δημιούργημα. Δείτε και περιμετρικά την κάθε του λεπτομέρεια, η οποία είναι συγκλονιστική. Επαναλαμβάνω, 33 εκατοστά το ύψος, 11 εκατοστά. Διαχειρός Νόρας Ιορδανίδου, μια αγιογραφία φίλη μας, με τον Άγιο Μινά, όπως μπορείτε να δείτε, να έχει φιλοτεχνήσει η ζωγράφος και αγιογράφος Νόρα Ιορδανίδου. Πάνω σε ξύλο, με φύλλο χρυσού, μια υπέροχη αγιογραφία, πρωτότυπη βέβαια, και οι διαστάσεις της είναι 60. Εδώ, αγαπημένοι μας φίλοι, πάμε να δούμε ένα ωραίο κομμάτι ethnic. Είναι ένα πολύ ωραίο αφρικάνικο διακοσμητικό. Είναι μια επιτύχια μάσκα ξυλόγλυπτη με όμορφους χρωματισμούς. Μπορείτε να δείτε έτσι ένα ενδιαφέρον κόκκινο χρώμα που έχει, και όχρα, και γενικώς έτσι μια ιδιαιτερότητα στην εργασία της. Είναι μεγάλο κομμάτι. Να πούμε ότι το ύψος της είναι 97 εκατοστά και το μήκος της είναι 17 εκατοστά. Πάρα πολύ ωραία πρόταση για εσάς που επιλέγετε ethnic στοιχεία στη διακόσμησή σας. Και να δούμε ένα υπέροχο κομμάτι, μια υπέροχη σύνθεση ακουαρέλα με παστέλ του Άγιτου Ξομεριτάκη, ενός εκπληκτικού Έλληνα ακουαρελίστα, φίλοι τηλεθεατές μας, ο οποίος έφυγε από τη ζωή πέρυσι σε ηλικία μάλιστα 92 ετών. Ένας κερκυραίος καλλιτέχνης, ο οποίος μαθήτευσε κοντά σε μεγάλους ζωγράφους όπως ο Τέν Φλωριάς. Να πούμε ότι το έργο του αυτό έχει εξωτερικές διαστάσεις 58 επί 75 εκατοστά. Ο Άγης Ξομεριτάκης, που πάνω από 30 χρόνια αφιέρωσε σε μελέτες, προσπάθειες και εμπειρίες για να αγγίξει κάθε μέρα και πιο κοντά μια τεχνοτροπία, να αρμονίζεται μέσα στα πλαίσια του πάθους για το πώς πρέπει να εκφράζει τη τέχνη ανάλογα με την ψυχοσύνθεση του δημιουργού. Είχε ένα έμφυτο ταλέντο για τη ζωγραφική και πάθος, και ήταν ένας ζωγράφος εξαιρετικός, με μεγάλη παρουσία και ιδιαίτερα στα κερκυραϊκά δρόμενα, με πολλές καταξιώσεις. Δεν έχω και χρόνο, όπως έχετε καταλάβει. 58 επί 75 οι εξωτερικές διαστάσεις, πρωτότυπο έργο με αφιέρωση και πίσω από τον Άγη Ξομεριτάκη. Στον κωδικό αυτό βλέπουμε ένα καταπληκτικό έργο της ζωγράφου Χριστίνας Μαυράκη, η οποία, φίλη μας, έχει μαθητεύσει κοντά στον μεγάλο ζωγράφο Αντώνη Ανδρεάδη, και μας παρουσιάζει και αυτή σε ιμπρεσιονιστικό ύφος, όπως και ο δάσκαλός της στην εργασία της. Βλέπετε εδώ τα δύο παιδιά τα οποία μαζεύουν τις ελιές, αν δεν κάνω λάθος, με εξωτερικές διαστάσεις 70 επί 90 εκατοστά, με καταπληκτική κορνίζα χρυσή με πατίνα. Και εδώ μια πάρα πολύ μεγάλη προσφορά, αγαπημένοι μας φίλοι, για το μπαζάρ μας μέχρι τέλος του χρόνου στα 80 ευρώ. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε ένα ωραίο μοντέρνο έργο, φίλες και φίλοι μας, από τον πολύ γνωστό ζωγράφο Ρέντι Ρετζά.
ο οποίος είναι ένας καλλιτέχνης που γεννήθηκε το 1971, απόφοιτος της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών. Τις πρώτες πολύ καλές κριτικές του τις απέσπασε στην έκθεση της σχολής του το 1994 στην Φλωρεντία, αλλά και στις ατομικές του εκθέσεις που οργάνωσε στη Βουλιαγμένη, Βούλα και Κηφισιά. Τα θέματα του απασχολούν φίλες και φίλοι μας τον καλλιτέχνη μας με ανώνυμες γυναικείες φιγούρες, επίσης η θάλασσα, τα δέντρα και όλα αυτά που καταγράφονται στον καμβά με ένα συνήθιστο και πρωτότυπο τρόπο. Στο ταξίδι αυτό της ζωής, ο καλλιτέχνης νιώθει την υποχρέωση να καταγράψει υπερβατικά τα χρώματα που ομορφαίνουν τη ζωή μας. Εδώ έχουμε ένα θέμα με ένα πουλάκι το οποίο κυριαρχεί. Το έργο είναι μεγάλο, καθώς οι διαστάσεις φτάνουν εξωτερικά 120 επί 120 εκατοστά, μαζί με αυτή την περίφημη κορνίζα, η οποία είναι σε ένα ωραίο χρυσό χρώμα πλακέ μαζί με πατούρα. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μας φίλοι, να περάσουμε σε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση, η οποία είναι αυτό το καταπληκτικό μπουκάλι. Είναι ένα μεγάλο μπουκάλι αρώματος εποχής 1918 περίπου, το οποίο είναι φιλοτεχνημένο από κρίσταλο σε πολύ ωραία κοπή, πυραμιδωτή, και επάνω έχουμε το κούμπομά του, το πόμα του που είναι ανοιγόμενο και θα το δούμε, σε καθαρό ασίμι φυσικά 925 βαθμών. Είναι πολύ χαρακτηριστικά αυτά τα κομμάτια, εγγλέζικα, και δύσκολο να τα βρει κάποιος και πάρα πολύ ακριβά να έχετε υπόψη σας σε όλες τις δημοπρασίες ή στις διαθέσιμες αντικερί που μπορείτε να τα βρείτε. Εδώ να πούμε ότι το ύψος του είναι 15 εκατοστά, γι' αυτό σας λέω είναι μεγάλο μπουκάλι αρώματος, και η διάμετρός του είναι 10 εκατοστά. Είναι συγκλονιστικό κομμάτι, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Με αυτή την υπέροχη τοπιογραφία από τη Ρόδο, ένα υπέροχο έργο πρωτότυπο, ηλιογραφία σε καμβά, με την υπέροχη ρεαλιστική απόδοση του Δημήτρη Σιδερά, με εξωτερικές διαστάσεις 80 επί 100 εκατοστά. Πάμε να συνεχίσουμε, αγαπητοί τηλεθεατές μας, παρουσιάζοντάς σας ένα υπέροχο έργο του πολύ ωραίου και πολύ σπουδαίου ζωγράφου Βασίλη Μάστορα. Μπορείτε να δείτε και την υπέροχη δουλειά του, δεν χρειάζονται πολλές φορές ιδιαίτερες παρουσιάσεις σε κάθε καλλιτέχνη. Πολλές φορές και η δουλειά βλέπετε πόσο ξεχωριστή και υπέροχη είναι, και καθώς έχουμε και ένα ωραίο κλασικό ρεαλιστικό κομμάτι, αντιλαμβάνεστε την ποιότητα της εργασίας του εξαιρετικού Βασίλη Μάστορα, ο οποίος είχε γεννηθεί στην Αθήνα το 1952, είναι μέλος του Καλλιτεχνικού Επιμελητηρίου Τεχνών Ελλάδος. Έργα του βρίσκονται σε πολλές ιδιωτικές συλλογές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, και έχει κάνει και πολλές εκθέσεις ατομικές και έχει συμμετάσχει και σε ομαδικές. Να πούμε για το Βασίλη Μάστορα ότι εδώ έχουμε ένα καταπληκτικό του έργο, ηλιογραφία σε καμβά, υπογεγραμμένο κάτω αριστερά, με εξωτερικές διαστάσεις στο ύψος 81 και στο μήκος 71 εκατοστά, με την πολύ ωραία αυτή κορνίζα η οποία το περιβάλλει. Πάμε τώρα, φίλοι μας, να συνεχίσουμε και να περάσουμε να δούμε έναν υπέροχο, φίλες και φίλοι μας, δίσκο. Ουσιαστικά είναι ένα serving dish, λέγεται, όσο αφορά την ιδιότητά του. Δηλαδή είναι ένα σκεύος για σερβίρισμα, είναι Κριστόφλ, να ξεκινήσουμε από εκεί. Ένα γαλλικό υπέροχο κομμάτι επάργυρο, άψογο και με καθρέφτη στο κέντρο, ο οποίος είναι και καινούριος, έχει αντικατασταθεί ο παλαιός και έτσι είναι σε άψογη κατάσταση. Περιμετρικά βλέπετε την πάρα πολύ ωραία διάτρητη μπορτούρα, η οποία υπάρχει, φίλοι τηλεθεατές μας, στο συγκεκριμένο υπέροχο δημιούργημα της Κριστόφλ, το οποίο είναι αντίκα, χρονολογείται ανάμεσα στο 1893 έως 1935
Συγκεκριμένα έχουμε τις συγκεκριμένες σφραγίδες που θα δούμε στη συνέχεια. Να τον δούμε και περιμετρικά το συγκλονιστικό αυτό δίσκο μας, που φυσικά δύναται να γυαλιστεί όπως γνωρίζετε και να σας παραδοθεί σε κατάσταση καινούριου. Απλά ξέρετε ότι πολλές φορές στα αντικείμενα αφήνουμε την παλαιότητα στα επάργυρα κομμάτια, έτσι ώστε να καταλαβαίνετε λιγάκι και την παλαιότητά τους. Να πούμε βεβαίως και τις διαστάσεις, όπου έχουμε ένα ύψος στα 17 εκατοστά, το μήκος είναι 27 και το πλάτος 22. Εδώ ακριβώς πίσω υπάρχουν και οι σφραγίδες της Κριστόφλ. Θα δούμε όλα τα στοιχεία τα οποία η εταιρεία συνηθίζει να σημειώνει στα αντικείμενά της και φανερώνουν και τις χρονολογίες και όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Να συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, και να δούμε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση που έχουμε για εσάς σε αυτή την πολύ ωραία επιτύχεια, φίλοι τηλεθεατές μας, πρόταση που σας έχουμε για αυτό το καταπληκτικό διακοσμητικό, το οποίο παρουσιάζει 2 πιάτα, τα οποία όπως μπορείτε να δείτε είναι εσωτερικά σε μια πολύ ωραία κορνίζα μπρούτζινη, η οποία έχει καταπληκτικά σχέδια, όπως μπορείτε να δείτε, και ψηλά αλλά και χαμηλότερα. Είναι αποκλειστικά για επιτύχεια διακόσμηση και οι διαστάσεις είναι στο ύψος 46 εκατοστά, ενώ το μήκος φτάνει τα 16 εκατοστά. Έχουμε 2 πολύ ωραία στοιχεία πορσελάνης, όπως μπορείτε να δείτε, με ωραία παράσταση με λουλούδια και ανθοδοχεία. Ακόμα ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής περνάμε να δούμε τώρα. Είναι του πολύ ωραίου καλλιτέχνη του Νίκου Χαμαντή, ένας εξαιρετικός επαγγελματίας ζωγράφος, ο οποίος τα τελευταία αρκετά χρόνια ζει και εργάζεται μόνιμα στο Παρίσι, στη Γαλλία. Είναι ηλιογραφία σε καμβά, είναι υπογεγραμμένο κάτω δεξιά, όπως μπορείτε να δείτε, και οι εξωτερικές του διαστάσεις με την κορνίζα είναι 70x90 εκατοστά. Λάδι σε καμβά, πάρα πολύ μεγάλη προσφορά και εδώ για το Χαμαντή, στα 120 ευρώ. Εδώ φίλοι μας θα συνεχίσουμε με ένα πολύ όμορφο έργο ζωγραφικής της Νόρας Ιορδανίδου, είναι υπογεγραμμένο κάτω δεξιά. Η Νόρα Ιορδανίδου, όπως ξέρετε, είναι μια πολύ καλή ζωγράφος και ασχολείται κυρίως με την αγιογραφία. Παρ' όλα αυτά έχει κάνει και πάρα πολύ ωραίες ζωγραφικές δουλειές, όπως μπορούμε να δούμε και εδώ. Από αυτό το καταπληκτικό θέμα με την κοπέλα, με το καπέλο της, επίσης με πολύ ωραία ρομαντική διάθεση το έργο αυτό, το οποίο έχει εξωτερικές διαστάσεις 60x110 εκατοστά, είναι κάθετο όπως μπορείτε να δείτε και είναι ελαιογραφία σε καμβά. Το κομμάτι αυτό σας έχει παρουσιαστεί στα 180 ευρώ σε προσφορά φυσικά, όπως πολύ εύκολα αντιλαμβάνεστε. Για το μπαζάρ όμως φίλοι μας έχουμε 80 ευρώ στην πάρα πολύ μεγάλη μας προσφορά. Πάμε να περάσουμε τώρα σε ακόμα ένα πολύ ωραίο έργο, σε ακόμα μια εκπληκτική ζωγράφο, Ελληνίδα ζωγράφο, την υπέροχη Ζήνα Λιναρδάκη, η οποία είναι μια πειραιώτισσα ζωγράφος και η οποία ξεκίνησε τα μαθήματα ζωγραφικής το 1979 και το 1981 πήγε στο Παρίσι, όπου και σπούδασε εκεί στην Σχολή Καλών Τεχνών. Εδώ έχουμε ένα έργο της ελαιογραφίας σε καμβά με εξωτερικές διαστάσεις 48x78 εκατοστά και υπερπροσφορά 150 ευρώ. Εδώ συνεχίζουμε σε ένα γλυκύτατο έργο. Είναι μια καταπληκτική ζωγραφική επάνω σε φίλες και φίλοι μας πλακάκι, επάνω σε πορσελάνη. Είναι ένα έργο συγκλονιστικό, το οποίο είχε πάρει μέρος μάλιστα και σε έκθεση στον Φιλολογικό Σύλλογο του Παρνασσού από τον ζωγράφο Στέλιο Γεωργίου, με την αυθεντική υπέροχη κορνίζα του, και έχει και τη σφραγίδα του Παρνασσού πίσω της έκθεσης. 19x19 οι διαστάσεις εξωτερικά με τζάμι, 80 ευρώ για το μπαζάρ. Περνάμε τώρα να δούμε ένα καταπληκτικό, φίλες και φίλοι μας, δημιούργημα, το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο γαλλικό φωτιστικό επιτραπέζιο, μια λάμπα καταπληκτική.
Μας παρουσιάζει, όπως μπορείτε να δείτε, αυτό το υπέροχο άλογο σε ένα πολύ ωραίο ρεαλιστικό, φίλες και φίλοι μας, τρόπο έκφρασης. Είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου το κομμάτι αυτό από ένα είδους πάστα και έχει και το αυθεντικό του καπέλο, το οποίο είναι οβάλ επάνω. Να πούμε ότι οι διαστάσεις είναι στο ύψος 58 εκατοστά, στο μήκος 48 και στο πλάτος 28 εκατοστά. Είναι μια πάρα πολύ ωραία δουλειά, είναι μια υπέροχη αντίκα, αγαπητοί τηλεθεατές μας, γαλλική, η οποία μας παρουσιάζει την ομορφιά αυτού του υπέροχου ζώου. Θα δούμε φυσικά και την υπογραφή, η οποία υπάρχει ακριβώς πίσω, που μας πιστοποιεί και την προέλευση του συγκεκριμένου αντικειμένου. Είναι μια πάρα πολύ ωραία πρόταση, αγαπητοί τηλεθεατές μας, η συγκεκριμένη που βλέπουμε τώρα. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μας φίλοι, να δούμε ένα υπέροχο έργο μοντέρνο της Γιούλης Βρανά, μια υπέροχη ζωγράφος και αρκετά ακριβή καλλιτέχνηδα, απόφοιτη, φίλες και φίλοι μας, της σχολής Abbessé de Paris. Διδάχτηκε χαρακτική από τον Φαρσακίδη, έχει πολλές ατομικές και ομαδικές εκθέσεις. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο έργο της, το κορίτσι με τη μεγάλη βεντάλια, το οποίο έχει διαστάσεις εξωτερικά 67 επί 77 εκατοστά, είναι υπογεγραμμένο και πίσω και είναι λογραφία σε καμβά, πρωτότυπο έργο ζωγραφικής. Καταπληκτική δουλειά, Γιούλη Βρανά, πολύ ωραία ζωγράφος, υπερπροσφορά για τον μπαζάρ, 150 ευρώ. Πάμε να δούμε ένα πολύ όμορφο κομμάτι, αυτό το βαζάκι, φίλοι τηλεθεατές μας, το υπέροχο μουράνο βαζάκι μας που βλέπουμε εδώ, και έχει ένα πολύ όμορφο μπλε κόμπαλτ χρώμα, έχει πόδι χαμηλό, όπως μπορείτε να δείτε, έχει επίχρησα υπέροχα στοιχεία και φυσικά πολύ ωραία επίσης διακόσμηση, όπως μπορείτε να δείτε, από μπλε στοιχεία περιμετρικά στην μπορτούρα. Το ύψος του είναι 13 εκατοστά, η διάμετρος του είναι 11, είναι μικρό βαζάκι, πολύ γλυκό κομμάτι, αντικούλα καταπληκτική για τις βιτρίνες και τις συλλογές που ενδεχομένως έχετε. Και σας αρέσουν έτσι και πάρα πολύ αυτά τα πανέμορφα χειροποίητα φυσικά εξ ολοκλήρου κομμάτια με το γνήσιο χρυσό και την εξαιρετική διακόσμηση και φυσικά την εξαιρετική απόδοση που έχουν σε κάθε του σημείο. Συνεχίζουμε, φίλοι τηλεθεατές μας, συνεχίζουμε τις πάρα πολύ μεγάλες μας προσφορές. Πάμε να δούμε, επειδή μας έχετε ζητήσει να δείτε στα μπαζάρ μας έργα του Νίκου Κριδέρα, πάμε να δούμε ακόμα ένα πολύ ωραίο έργο του. Δυστυχώς δεν βρίσκεται πια στη ζωή υπέροχος αυτός Έλληνας ζωγράφος. Εδώ έχουμε ένα θέμα από τον Κορινθιακό, μια χαρακτηριστική και υπέροχη δουλειά της καλλιτεχνικής εργασίας του Νίκου Κριδέρα, με διαστάσεις εξωτερικές, με την πολύ ωραία αυτή κορνίζα, στα 80 επί 100 εκατοστά, 80 το ύψος, 100 το μήκος, λάδι σε καμβά, υπογεγραμμένο κάτω αριστερά και πίσω, με πολύ μεγάλη προσφορά στα 150 ευρώ. Συνεχίζουμε, αγαπημένοι μας φίλοι, πάμε σε ένα υπέροχο δαχτυλίδι, πάλι για το μπαζάρ μας μια καταπληκτική προσφορά, ένα δαχτυλίδι το οποίο είναι χειροποίητο και φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου από ασήμι 925 βαθμών. Βλέπετε την εκπληκτική δουλειά που έχει, φίλες και φίλοι μας, στην εργασία του ασημιού. Στο κέντρο του υπάρχει ένας μεγάλος οβάλ πολύτιμος λίθος. Το νούμερο του δαχτυλιδιού είναι για χεράκι με αριθμό νούμερο 56. Τα ξέρετε εσείς που έχετε τα δαχτυλίδια, συνήθως ξέρετε το νούμερό σας. Είναι κλειστή γάπα δηλαδή, με νούμερο 56. Για το μπαζάρ μας από 60 μόλις στη μισή τιμή στα 30 ευρώ. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μας φίλοι, σε ακόμα μία πάρα πολύ μεγάλη προσφορά που σας έχουμε ετοιμάσει στα πλαίσια των προσφορών του μπαζάρ μας για τον Δεκέμβριο. Εδώ, φίλοι μας, έχουμε ένα έργο του υπέροχου ζωγράφου Σταύρου Πασπαράκη. Είναι ένας καλλιτέχνης ο οποίος δεν βρίσκεται πια στη ζωή.
ταγόταν από το Ανόγια της Κρήτης και γεννήθηκε ωστόσο στον Πειραιά το 1940. Από τα μαθητικά του χρόνια εργάστηκε ως βοηθός σε εργαστήρια ξυλοκλειπτικής και αγιογραφίας και κατόπιν παρακολούθησε μαθήματα σχεδίου και ζωγραφικής κοντά στον ζωγράφο Μαυροίδη και υπήρξε και βοηθός του επίσης εξαιρετικού ζωγράφου Βυζάντιου. Πραγματοποίησε ατομικές εκθέσεις από το 1971, παράλληλα ασχολήθηκε και με την ποίηση και το τραγούδι. Και εδώ έχουμε ένα έργο του εκπληκτικής ομορφιάς, το οποίο είναι λιογραφία σε καμβά, εξαιρετικό έργο, φίλοι μας, από τις ωραιότερες νεκρές φύσεις που έχουμε παρακολουθήσει, με τα σταφύλια όπως μπορείτε να δείτε, και διαστάσεις εξωτερικά με την κορνίζα στο ύψος 75 και στο μήκος 95 εκατοστά. Είναι ένα έργο καταπληκτικό. Ο Σταύρος Πασπαράκης είναι πολύ ακριβός ζωγράφος και εδώ σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε και μια επένδυση, καθώς μπορείτε να αποκτήσετε το έργο του σε πολύ χαμηλή τιμή, με 500 ευρώ, σε σχέση με τις πραγματικές αξίες που έχει ο πίνακας αυτός. Αξίζει να το προσέξετε και είναι μια καταπληκτική δουλειά. Εδώ θα συνεχίσουμε, αγαπημένοι μας φίλοι, σε ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι. Είναι μια φανταστική γραβούρα, την οποία και παρακολουθείτε και μας παρουσιάζει ένα καταπληκτικό αρχαίο αμφορέα. Είναι ένα κομμάτι ιταλικό, φίλες και φίλοι μας, στη συγκεκριμένη πρόταση, τόσο όσο αφορά την γραβούρα εσωτερικά, όσο και την κορνίζα, η οποία είναι και αυτή συγκλονιστική. Οι διαστάσεις είναι στο ύψος 70 εκατοστά και στο μήκος 90 εκατοστά. Και τα γράμματα που βλέπετε να υπάρχουν κάτω από τον αμφορέα είναι η περιγραφή συγκεκριμένα για το κομμάτι αυτό, το οποίο και παρουσιάζεται στη συγκεκριμένη πρόταση. Δεν έχει τζάμι συγκεκριμένη γραβούρα, δεν το έχει μια επεξεργασία και τοποθετείται όπως τη βλέπουμε, και πολύ μεγάλη προσφορά και εδώ στα 35 ευρώ. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε, αγαπητοί μας φίλοι, σε ακόμα ένα υπέροχο και συλλεκτικό αντικείμενο, το οποίο είναι αυτό το υπέροχο πιάτο της Μάισεν. Ένα πιάτο το οποίο είναι φιλοτεχνημένο φυσικά από την εξαιρετική αυτή πορσελάνη και με ζωγραφική, χειροποίητη ζωγραφική στα σημεία που βλέπετε με τα λουλουδάκια. Όσο αφορά τη διάμετρό του είναι 18 εκατοστά. Είναι ένα υπέροχο κομμάτι που έχει και γνήσιο χρυσό περιμετρικά στην μπορντούρα του πιάτου, στο χείλος του πιάτου ουσιαστικά. Να δούμε φυσικά και τη σφραγίδα στο συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο είναι άνω των 100 ετών, πράγμα που σημαίνει δηλαδή ότι είναι μια υπέροχη αντίκα. Οι ηλικίες των αντικειμένων όσο αφορά στην πορσελάνη από επώνυμες εταιρείες προκύπτει, φίλοι μας, από τις συγκεκριμένες σφραγίδες που έχουν κάθε φορά πίσω, από εκεί προκύπτει και η ηλικία τους, και εδώ έχουμε πολύ ωραία προσφορά στα 80 ευρώ. Πάμε να συνεχίσουμε σε ακόμα ένα πολύ ωραίο έργο ζωγραφικής, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό έργο του ζωγράφου Λυράκη. Είναι ένα έργο, φίλες και φίλοι μας, που είναι μια εκπληκτική ομορφιάς σύνθεση, πρωτότυπο έργο, ελαιογραφία σε καμβά, φίλοι μας, μια σύνθεση με φρούτα και μπακύρια, όπως βλέπετε, πίσω ένα κεντυμένο τραπεζομάντιλο, ένα ποτήρι αριστερά. Συγκλονιστικό κομμάτι, είναι πάρα πολύ ωραία δουλειά, αν και γυαλίζει έτσι λιγάκι και δεν φαίνεται τόσο καλά στην κάμερα. Οι εξωτερικές διαστάσεις είναι 65x85 εκατοστά με τη λεπτή κορνίζα η οποία υπάρχει στο έργο, και είναι υπογεγραμμένο φυσικά κάτω δεξιά από το ζωγράφο Λυράκη. Καταπληκτικό, η προσφορά ανεπανάληπτη στα 90 ευρώ. Που σε μια πολύ χαμηλή τιμή σας παρουσιάζουμε το υπέροχο αυτό έργο της ζωγράφου Αποστολίδου. Πάρα πολύ ωραίο το κομμάτι μας εδώ, αγαπητοί μας τηλεθεατές. Από αυτή την πολύ ωραία δουλειά, την ρεαλιστική δουλειά που ωστόσο δεν χάνει από την ζωγραφικότητα του θέματος, από την εξαιρετική αυτή ζωγράφο που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε αυτές τις πολύ ωραίες δουλειές. Έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την απόδοση σπιτιών από χωριάτικα μέρη, δηλαδή χωριάτικων σπιτιών, δηλαδή από διάφορα χωριά, ήθελα να πω,
της Ελλάδας. Οι διαστάσεις εδώ είναι 62x72 εκατοστά εξωτερικά με την κορνίζα, ελογραφία σε καμβά, υπογεγραμμένο κάτω δεξιά το έργο μας όπως είδαμε, με 90 ευρώ. Πραγματικά μια πολύ χαμηλή τιμή για τη συγκεκριμένη ζωγράφο. Αξίζει να αποκτήσετε αυτό το υπέροχο έργο. Να συνεχίσουμε σε ένα υπέροχο και πολυτελέστατο κασπό της Herend. Να πούμε φυσικά ότι η εταιρεία Herend ιδρύθηκε το 1826. Συναντούμε τα κομμάτια της Herend σε παλάτια, μουσεία και φυσικά στους φιλότεχνους που την επιλέγουν. Ιδρύθηκε στην πόλη Herend της Δυτικής Ουγγαρίας και μάλιστα το μεγαλύτερο εργοστάσιο που βρίσκεται στην Ευρώπη της Herend είναι και το μεγαλύτερο εργοστάσιο πορσελάνης στον κόσμο. Η βασίλισσα Βικτόρια το 1851 δειπνούσε σε πορσελάνες της Herend και διέθετε μεγάλη συλλογή από αυτές στο κάστρο Windsor, και η πριγκίπισσα, φίλες και φίλοι μας, Νταϊάννα, είχε σαν πρώτη επιλογή τα χριστουγεννιάτικα διακοσμητικά της Herend. Εδώ έχουμε διαστάσεις στο ύψος 15, στο μήκος 22, στο πλάτος 14 εκατοστά. Πάμε να περάσουμε τώρα σε ένα υπέροχο έργο, φίλοι μας, του εκπληκτικού ζωγράφου Νίκου Παπαδόπουλου. Ένα έργο το οποίο μας παρουσιάζει, όπως μπορείτε να δείτε, τα αγριοκάτσικα αυτά, τα οποία πραγματικά επάνω σε πολύ δύσβατες περιοχές ζουν. Εδώ οι διαστάσεις είναι 55x75 εκατοστά εξωτερικά. Ο Νίκος Παπαδόπουλος γεννήθηκε το 1933 στην Αθήνα, δεν ζει πια, έχει φύγει από τη ζωή και έχει στο ενεργητικό του πολλές ατομικές και ομαδικές εκθέσεις. Είχε πάρει και αρκετά βραβεία για τη ζωγραφική και το έργο αυτό μπορείτε να το κάνετε δικό σας. Είναι λεωγραφία, πρωτότυπο έργο με 80 ευρώ. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα και να δούμε ένα καταπληκτικό γαλλικό ανάκλινδρο συγκλονιστικό, το οποίο, όπως μπορείτε να δείτε, έχει αυτή την εξαιρετική κλασική γραμμή, έχει ένα υπέροχο μπορντό χρώμα στην πολύ ωραία βελούδινη ταπετσαρία του και φυσικά χρυσή πατίνα στο ξύλο του. Είναι καταπληκτικό κομμάτι, το ύψος είναι 1 μέτρο και 6 εκατοστά στο μπράτσο, το μήκος είναι 2 μέτρα και το πλάτος είναι 75 εκατοστά. Πραγματικά ένα κόσμημα, θα λέγαμε, για τον χώρο σας, πάρα πολύ αναπαυτικό και μεγάλο, εντυπωσιακό, στην προσφορά μας με 400 ευρώ μόνο. Συνεχίζοντας, περνάμε σε ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής, είναι του ζωγράφου Λαγκαδινού. Ακόμα ένας πολύ ωραίος καλλιτέχνης, μας παρουσιάζει, όπως μπορείτε να δείτε, αυτό το εγκαταλελειμμένο σπίτι με αυτή την υπέροχη δουλειά του καλλιτέχνη. Όσο αφορά στις διαστάσεις, έχουμε εξωτερικές, φίλοι μας, διαστάσεις με την κορνίζα στο ύψος 50 και στο μήκος 70 εκατοστά. Είναι ένα καταπληκτικό πρωτότυπο έργο ζωγραφικής, λάδι, ελαιογραφία δηλαδή σε καμβά. Υπέροχη δουλειά από τον ζωγράφο Λαγκαδινό. Αξίζει πραγματικά να το προσέξετε και να το αποκτήσετε μόλις με 70 ευρώ. Πάμε να περάσουμε τώρα σε ένα πάρα πολύ ωραίο σετ για το whisky. Ένα σετ Μουράνο, φίλες και φίλοι τηλεθεατές μας, αυθεντικό με την πιστοποίησή του, το οποίο αποτελείται από την πολύ ωραία καράφα και 4 ποτήρια για το whisky. Είναι 4 σέρβις. Να πούμε ότι η καράφα μας έχει ύψος 24 εκατοστά και διάμετρο 11 και είναι εκπληκτική, μοναδικής ομορφιάς, και τα ποτήρια έχουν ύψος 10,5 εκατοστά και διάμετρο έχουν στα 8,5 εκατοστά το στόμιό τους και όλο φυσικά, γιατί είναι σε σωλήνα το σχήμα τους. Και πολύ ωραίο μουράνο σε ωραίο πράσινο emerald χρώμα. Βλέπετε έχουμε ανάγλυφο σε κάθε ένα από τα κομμάτια. Εδώ είναι και η πιστοποίηση μουράνο από το εργαστήριο. Πάμε να συνεχίσουμε, αγαπημένοι μας φίλοι, τα πολύ ωραία
έργα να βλέπουμε που σας παρουσιάζουμε μέσα από τις εκπομπές μας. Εδώ έχουμε ένα καταπληκτικό έργο του Σαρκή Μαρκοσιάν, φιλοτεχνημένο το 2000. Βλέπετε κάτω δεξιά υπάρχει υπογραφή. Το έργο αυτό είναι μια συγκλονιστική σύνθεση, μια νεκρή φύση, η οποία συνδυάζεται με αυτή την μοναδική ορεινή θεά, όπως μπορείτε να δείτε. Βλέπετε το καρπούζι, τα ρόδια, το σταφύλι, το μπουκάλι με το κρασί, το ποτήρι με το κρασί, όλα αυτά με αυτή την συγκλονιστική θέα, φίλες και φίλοι μας. Οι διαστάσεις του έργου εξωτερικά είναι στο ύψος 90 και στο μήκος 1 μέτρο και 20 εκατοστά, είναι μεγάλο έργο δηλαδή, και είναι πρωτότυπο κομμάτι φυσικά, ελαιογραφία σε καμβά. Στα πλαίσια του μπαζάρ μας έχουμε πάρα πολύ μεγάλη προσφορά, διότι και οι πρώτες τιμές είναι προσφορές πάντα που σας κάνουμε, αλλά εδώ ακόμα χαμηλότερα, στα 120 ευρώ μόνο. Συνεχίζουμε, πάμε σε ακόμα ένα πολύ όμορφο κρίσταλλο βοημίας και εδώ έχουμε ένα κέρας κρυστάλλινο με 24 κρίσταλλο. Ουσιαστικά αυτά τα κομμάτια μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε σαν διακοσμητικά στο χώρο σας, αλλά ουσιαστικά η πραγματική τους χρήση είναι, φίλες και φίλοι μας, ποτήρια. Να ξέρετε, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν παλιότερα για έτσι ιδιαίτερες περιστάσεις, σε αραβώνες κλπ. Κάνουν έτσι τέτοια δώρα. Να πούμε ότι το μήκος για το κέρας αυτό είναι 27 εκατοστά και η διάμετρο στο στόμιο είναι 7 εκατοστά. Πάμε τώρα να δούμε ακόμα έναν πολύ σπουδαίο ζωγράφο και ένα υπέροχο έργο του, τον Γιάννη τον Κούτρικα. Ο Γιάννης Κούτρικας, φίλοι τηλεθεατές μας, γεννήθηκε στην Καλαμάτα το 1954 και από το 1966 έως το 1978 έζησε στο Σικάγο των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου και σπούδασε βιολογία στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόη. Σπούδασε ζωγραφική αφού γύρισε στην Ελλάδα, στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών από το 1982 μέχρι το 1987, κοντά στο Δημήτρη Μηταρά, και με την αποφοίτησή του έλαβε υποτροφία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών για την École Nationale Supérieure des Beaux-Arts στο Παρίσι. Κατόπιν αυτού μαθήτευσε επίσης για μια επταετία κοντά στον Γιάννη Τσαρούχη και για ένα μικρό διάστημα δίπλα στον Περδικίδη. Θεματικά κινείται στον χώρο του τοπίου και των ανθρωποκεντρικών συνθέσεων με εξπρεσιονιστική διάθεση. Εδώ βλέπουμε μια πολύ ωραία τοπιογραφία του Γιάννη Κούτρικα με την πολύ χαρακτηριστική αυτή χρωματική μανιέρα, φίλες και φίλοι μας, την οποία και χρησιμοποιεί ο ζωγράφος Κούτρικας. Είναι λάδι σε καμβά, πρωτότυπο έργο τέχνης, εκπληκτικό, που μαζί με την κορνίζα έχει διαστάσεις 80 επί 100 εκατοστά, στο ύψος 80, στο μήκος 100 εκατοστά. Είναι μια υπέροχη δουλειά. Η προσφορά που σας κάνουμε επίσης είναι εκπληκτική, καθώς με 280 ευρώ μπορείτε να αποκτήσετε αυτό το έργο του Γιάννη Κούτρικα, και αυτό ισχύει φυσικά για τον πρώτο ή την πρώτη που θα καλέσει. Θα συνεχίσουμε και θα περάσουμε σε μια πάρα πολύ ωραία και έτσι ιδιαίτερη επιτύχεια κρεμάστρα, η οποία ουσιαστικά είναι ένα έπιπλο, φίλοι τηλεθέατες μας, όπως μπορείτε να δείτε, και έχει και 4 θέσεις για να κρεμάτε τα παλτό και τα λοιπά, ενώ επάνω υπάρχει και χώρος για τα καπέλα. Να πούμε ότι οι διαστάσεις είναι στο ύψος 26 και στο μήκος 80 εκατοστά και 70 ευρώ είναι η προσφορά για τον μπαζάρ. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μας φίλοι, σε ακόμα ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής ενός πάρα πολύ σπουδαίου καλλιτέχνη, του Τάκη Μωραΐτη, Παναγιώτη Μωραΐτη. Εδώ βλέπουμε την υπογραφή κάτω στο κέντρο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τοπίο, μια πολύ χαρακτηριστική δουλειά του καλλιτέχνη, ελαιογραφία σε καμβά, με διαστάσεις εξωτερικά 100 επί 120 εκατοστά. Ο Μωραΐτης πραγματικά καταγόμενος από την Κεφαλονιά και από τη Μήλο,
είναι ένας συγκλονιστικός καλλιτέχνης, σπούδασε σε σχολές καλών τεχνών της Ρώμης και των Παρισίων και έχει πάρα πολύ μεγάλο βιογραφικό, είναι πολύ ακριβός ζωγράφος και εσείς μπορείτε να αποκτήσετε το έργο αυτό σε πάρα πολύ μεγάλη προσφορά με 450 ευρώ. Πάμε τώρα, φίλες και φίλοι μας, να δούμε ένα συγκλονιστικό έργο. Είναι ένα έργο ζωγραφικής καταπληκτικό, είναι ξένου καλλιτέχνη υπογεγραμμένο κάτω δεξιά, με δυσανάγνωστη δυστυχώς την υπογραφή. Είναι πολύ παλαιό κομμάτι, έχει αντικατασταθεί η κορνίζα του με καινούρια κορνίζα και βλέπετε αυτή την μοναδική δουλειά, η οποία έτσι μας θυμίζει υπέροχους Γάλλους καλλιτέχνες του 18ου-19ου αιώνα. Εδώ βλέπουμε τις κοπέλες που απολαμβάνουν τη θέα σε αυτό το αρχοντικό και την πολύ ιδιαίτερη εργασία η οποία υπάρχει, φίλες και φίλοι μας, στο συγκεκριμένο έργο, το οποίο είναι ελαιογραφία, πρωτότυπο έργο ζωγραφικής σε hardboard. Κάτω εδώ δεξιά βρίσκεται η υπογραφή, η οποία είναι δυσανάγνωστη. Οι εξωτερικές διαστάσεις είναι στο ύψος 68 και στο μήκος 98 εκατοστά. Είναι ένα υπέροχο κομμάτι, ιδιαίτερα ατμοσφαιρικό, φίλοι τηλεθεατές μας, στο σύνολό του, τα χρώματά του δηλαδή, η όλη ευαισθησία που υπάρχει στην πινελιά, στον τρόπο που έχουν δουλευτεί τα σώματα, στον τρόπο που έχουν δουλευτεί, φίλες και φίλοι μας, τα έπιπλα τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί στο χώρο. Είναι καταπληκτικό. 250 ευρώ είναι η προσφορά μας. Ακόμα ένας εξαιρετικός πίνακας ζωγραφικής παρουσιάζεται, φίλες και φίλοι μας, στις οθόνες σας. Είναι ένα έργο καταπληκτικό, το οποίο χρονολογείται στις αρχές του 19ου αιώνα. Είναι πολύ παλαιό κομμάτι, να έχετε υπόψη σας, και είναι ελαιογραφία, πρωτότυπο έργο σε καμβά. Είναι μια καταπληκτική σύνθεση με μπαρόκ, μπορούμε να πούμε, χαρακτηριστικά εποχής στο σύνολό της και είναι ανυπόγραφο έργο. Έχει μια πολύ ωραία κορνίζα, φίλες και φίλοι μας, και οι διαστάσεις που προκύπτουν είναι εξωτερικά στο ύψος 88 και στο μήκος 110 εκατοστά. Ένα έργο στο οποίο βλέπετε να υπάρχει μια σύνθεση αντικειμένου σε τραπέζι, φίλοι μας, από αμφορείς, από μια περικεφαλαία, από ένα όπλο, πιάτο κτλ. Σε αυτή την καταπληκτική σύνθεση, η οποία είναι ένα σύνολο το οποίο μόνο από κοντά θα μπορέσετε ακριβώς να εκτιμήσετε, καθώς χάνει πάρα πολύ στην οθόνη. Η πάρα πολύ μεγάλη προσφορά που σας έχουμε ετοιμάσει είναι ότι μπορείτε να το αποκτήσετε στα 400 ευρώ. Ένα έργο το οποίο είναι άνω των 100 ετών. Είναι μια υπέροχη δουλειά της ζωγράφου Λούζη. Να σας πω λιγάκι ότι για τη ζωγράφου αυτή, η οποία έργα της, φίλες και φίλοι, παρουσιάστηκαν στην 4η έκθεση, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, του δεύτερου σύνδεσμου Ελλήνων καλλιτεχνών, στο Ζάπιο Μέγαρο, στις 5 Απριλίου ως και τις 5 Μαΐου που διήρκησε η έκθεση του 1917. Ανάμεσα σε ονόματα όπως είναι ο Βικάτος, όπως είναι ο Γεραλής, όπως είναι φίλοι τηλεθεατές μας ο Γουναρόπουλος, όπως είναι φίλοι τηλεθεατές μας ο Επαμεινώνοντας Θωμόπουλος, όπως είναι ο Ιακωβίδης ο Γιώργος, όπως είναι φίλοι μας και πάρα πολλά ονόματα που μπορώ τώρα να σας διαβάσω, η Σαμοήλη Ευδοκία και πάρα πολλοί άλλοι. Σε αυτή την έκθεση λοιπόν πήρε μέρος και η ζωγράφος Λούζη. Ο Σύνδεσμος Ελλήνων Καλλιτεχνών, ο δεύτερος Σύνδεσμος Ελλήνων Καλλιτεχνών, διότι υπήρχε και πρώτος και πάλι, ο οποίος ιδρύθηκε από τον Γιώργο Ιακωβίδη, φίλοι τηλεθεατές μας, ήταν μια πολύ σοβαρή προσπάθεια για την ένωση αποκλειστικά και αμιγώς φίλοι τηλεθεατές μας εικαστικών και όχι φιλότεχνων, και
Μέσα από αυτό το σύλλογο λοιπόν, μέσα από αυτό τον σύνδεσμο, πραγματοποιήθηκαν πολλές εκθέσεις οι οποίες είχαν πάρα πολύ μεγάλα ονόματα που συμμετείχαν σε αυτές, ιδιαίτερα στο Ζάπιο Μέγαρο, όπου και πραγματοποιούνταν από το 1912 που ξεκίνησε η πρώτη έκθεση, το Μάρτιο, που έγιναν και τα εγγένεια 28 Μαρτίου του 1912, και στην τέταρτη λοιπόν έκθεση να φτάσουμε, που μας απασχολεί για τη συγκεκριμένη ζωγράφο, τη ζωγράφο Λούζη. Εδώ έχουμε αυτή την πάρα πολύ όμορφη δουλειά της. Είναι ένα έργο, φίλοι τηλεθεατές μας, ασύλληπτης αξίας, διότι πρόκειται για ένα έργο άνω των 100 ετών και μια ζωγράφου η οποία μέσα σε τόσο μεγάλα ονόματα, φίλοι τηλεθεατές μας, εξέθεσε και αυτή τη δουλειά της. Το συγκεκριμένο λοιπόν έργο έχει διαστάσεις 45-55 εκατοστά. Εδώ να συνεχίσουμε φίλοι μας και να περάσουμε σε ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Είναι μια πολύ ωραία δουλειά η οποία έχει δημιουργηθεί με μολύβι επάνω σε χαρτί. Η περίοδος που έχει δημιουργηθεί αυτό το πολύ ωραίο έργο είναι περίπου το 1940 με 1950. Όσο αφορά τις διαστάσεις, έχουμε 33 στο ύψος, 43 στο μήκος εκατοστά. Και είναι ξένου καλλιτέχνη, υπογεγραμμένο κάτω δεξιά, όπως θα δούμε και εδώ, στο Μοντε Κάρλο. Να πούμε ότι έχει και τζάμι και πολύ ωραίο πασπαρτού και φυσικά κορνίζα, και μας παρουσιάζει αυτή την πολύ ωραία κυρία στο ανάκλυντρο, ένα πολύ ωραίο γυμνό. Τι όμορφο έργο σας έχουμε εδώ, αγαπητοί τηλεθεατές μας, πραγματικά. Την υπέροχη Βενετία, σε μια εκπληκτική απόδοση, όπως και εσείς βλέπετε φίλοι μας. Ένα μεγάλο έργο, οι διαστάσεις του είναι 1,30 στο ύψος, επί 1,77 στο μήκος του. Ένα καταπληκτικό κομμάτι με χρώματα λαδιού επάνω σε καμβά και μια πραγματικά υπέροχη κορνίζα, στην οποία θα ήθελα να εστιάσουμε, να δείτε το περίτεχνο της σχέδιο, αγαπητοί τηλεθεατές μας, στην πάρα πολύ ωραία αυτή δουλειά, αυτή την ωραία απόδοση, φίλες και φίλοι, με προοπτική, όπως μπορείτε να δείτε, της Βενετίας. 4.000 ευρώ είναι η εκτίμηση του έργου μας, του πολύ ωραίου αυτού έργου μας, του εντυπωσιακού. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ όμορφο έργο ζωγραφικής. Είναι αυθεντικό έργο, ελαιογραφία σε hardboard και περιβάλλεται από μια όμορφη διακριτική χρυσή κορνίζα. Έχει την υπογραφή γάμα καράς ακριβώς από κάτω δεξιά και μας παρουσιάζει ένα όμορφο ανθοδοχείο λουλουδιών με ιδιαίτερα χρώματα, παπαρούνες και κάποιες άλλες έτσι ωραίες συνθέσεις λουλουδιών. Φίλοι τηλεθεατές μας βρίσκονται έτσι μέσα σε αυτό το ανθοδοχείο, δίνοντάς μας τα όμορφα χρώματά τους, μια πολύ όμορφη πρόταση με εξωτερικές διαστάσεις 61 επί 70 εκατοστά, ένα γλυκύτατο έργο ζωγραφικής. Εδώ φίλες και φίλοι μας πάμε να συνεχίσουμε σε ένα υπέροχο έργο ζωγραφικής. Είναι μια καταπληκτική δουλειά, πολύ ιδιαίτερο κομμάτι, το οποίο είναι ελαιογραφία επάνω σε ένα ύφασμα, φίλοι τηλεθεατές μας, το οποίο είναι τελαρωμένο και είναι πραγματικά μια συγκλονιστική δουλειά, καθώς μπορείτε να δείτε ένα μπουκέτο λουλουδιών, το οποίο φίλες και φίλοι μας περιέχει όλα τα περισσότερα είδη λουλουδιών. Είναι μια πανδεσία χρωμάτων το συγκεκριμένο κομμάτι μας. Να πούμε ότι οι διαστάσεις του είναι στο ύψος, φίλοι τηλεθεατές μας, 77 εκατοστά και στο μήκος 86. Είναι υπογεγραμμένο κάτω δεξιά από τη ζωγράφου Μιχαλοπούλου και είναι μια πολύ ωραία και ξεχωριστή και ιδιαίτερη, φίλοι τηλεθεατές μας, εργασία ζωγραφικής, υπέροχο πρωτότυπο έργο σε ένα πολύ ωραίο μαύρο φόντο, όπως μπορείτε να δείτε, που δημιουργεί αυτή την καταπληκτική αντίθεση με τα υπέροχα χρώματα τα οποία έχει. Εδώ θα συνεχίσουμε και θα περάσουμε σε ένα γλυκύτατο κομμάτι.
είναι μια πολύ ωραία πρόταση από αυτό το ωραίο διακοσμητικό, το οποίο είτε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σαν σταχτοδοχείο, χωρίς όμως να σας περιορίζει. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και ακόμα και να βάζετε μέσα κάποια μικρά σκουλαρίκια σας, κάποια δαχτυλιδάκια σας ή ακόμα και να βάλετε κάποιο ρεσό κερί στο εσωτερικό. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι λοιπόν από οπαλίνα, η οποία λέγεται γυαλί μαλαχίτη, καθώς έχει αυτή την υπέροχη απόχρωση που μας παραπέμπει στο πέτρωμα αυτό του μαλαχίτη. Και είναι πολύ γνωστά τα κομμάτια αυτά που δημιουργήθηκαν κυρίως στο παρελθόν με αυτή τη συγκεκριμένη απόδοση στα χρώματα, η οποία κάνει έτσι αυτές τις ωραίες αντάβιες στις αποχρώσεις του πράσινου. Να πούμε ότι οι διαστάσεις για το κομμάτι μας αυτό είναι στο ύψος, στο μήκος 9, στο πλάτος επίσης 9. Είναι τετράγωνο κομμάτι. Συνεχίζουμε, φίλοι τηλεθεατές μας, ένα συγκλονιστικό έργο περνάμε να δούμε του Αντώνη Ανδρεάδη, αυτού του καταπληκτικού ιμπρεσιονιστή καλλιτέχνη και καθηγητή ζωγραφικής. Πραγματικά πολύ πολύ ωραίο κομμάτι και εδώ. Το έργο αυτό που μας παρουσιάζει αυτή την γυναικεία φιγούρα, η οποία περπατά στο χιονισμένο δασικό τοπίο, από τον Αντώνη Ανδρεάδη, το οποίο είναι υπογεγραμμένο κάτω δεξιά, υλογραφία σε καμβά πρωτότυπο έργο. Ένας ζωγράφος ο οποίος είχε γεννηθεί στη Θάσο το 1948, σπούδασε στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου των Ιωαννίνων και έκανε ελεύθερες σπουδές στη ζωγραφική από το 1974 μέχρι το 1977, με πολλές εκθέσεις ατομικές αλλά και ομαδικές και ένας ιμπρεσιονιστής υπέροχος καλλιτέχνης. Εδώ έχουμε 200 ευρώ στην προσφορά μας για το υπέροχο αυτό έργο.